Είχαν εδώ πέρα κάτι διαδηλώσεις της Χρυσής Αυγής. Σε μια στιγμή, ας πούμε, κάποιος κύριος κατάφερε να σπάσει τον μπλόκο, τον ακολουθούσε ένας ταξίαρχος εδώ πέρα. Πέρασε μπροστά, ο κύριος βασικά, τον ακολουθούσε. Ναι. Πέρασε μπροστά, μπήκε μέσα και πήγε να χτυπήσει τον δήμαρχο. Δεν τα κατάφερε, γιατί χτύπησε η ασφάλεια του δημάρχου πάνω και χτύπησε ένα γορτσάκι στο πρόσωπο. Η ασφάλεια του δημάρχου έπεσε πάνω να τον αφοπλίσει, του κρατάγαν τα χέρια και αυτός από την πίσω μεριά είχε ένα περίστροφο και προσπαθούσε να τραβήξει τον περίστροφο. Και τι έλεγε κάτι? Δεν έλεγε κάτι ιδιαίτερο, υπήρχε εκείνη τη στιγμή μια ψιλομάχη, ας πούμε. Δηλαδή, εσείς είδατε ξεκάθαρα ότι. Ξεκάθαρα έχει ο άνθρωπος αυτός όπλο πίσω, στο πίσω μέρος του παντελονιού του, του κρατάγαν τα χέρια μπροστά και προσπάθησε να το βγάλει. Ποιος ήταν? Είπανε εδώ πέρα ότι ήταν κάποιος βουλευτής της Αυγής. Ποιος? Δεν ξέρω. Επιμένετε ότι έκανε κάποια κίνηση προς το όπλο κατά τη δική σας οπτική, όπως το είδατε δηλαδή? Στο ένα κρατούσε με το χέρι το όπλο και προσπαθούσε να το βγάλει, να το τακτοποιήσει, δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως του κρατάγαν τα χέρια. Συνελήφθη, γνωρίζετε. Τον πήρανε αγκαζέ και τον βγάλανε έξω. Ποιοι? Η ασφάλεια του δημάρχου, 2 παιδιά. Ναι, συνελήφθη. Δεν το γνώριζα αυτό, ρε παιδιά.